κάνουμε ρε ζήλο. Εγώ απλά Ρε, σου τραβάω βίντεο. Ναι, κάνε ρε, άρεξε. Άρεξε. Ρε ζήλο, εντάξει, στο μπούτσο σου ρε φίλε. Το άλλο με νιτάφο όμως ρε. Ποιο ρε. Το... Δεν τραπήκατε αράμ. Όχι ρε, όλα ίδια ρε. Για να τα Δεν αναγνωρίζουμε. τραπήκατε ranking team. Όχι, δεν τραπήκατε αράμ. Η ομάδα δεν τραπήκατε. Έλα ρε μαλάκα, πήγα να μιλήσεις στο chat και πέταξα ulti ρε μαλάκα. Το έχω πάθει κι εγώ αυτό, ρε, μην γελάς καθόλου. Εγώ είχα ανοίξει το chat, ρε, άκου να γελάς. Είχα ανοίξει το chat και ήμουνα με κάτα και πάταγα το 3, επειδή το έχω βάλει 1-2-3 να παίζω. Και πάταγα το 3 και καλά για να πηδήξω πάνω στον Ντάριο, να ξεφύγω από τους άλλους. Και λέω γιατί δεν πιάνει και λέω στο chat 4 τριάρια. Προσπαθούσα εγώ τώρα μισή ώρα να ξεφύγω από το μαλάκι. Ήμουνα μου ούτε με 200 HP. Ζει. Ποιος. Ο άλλος. Φίλε, δεν τράπηκα. Μια Τράπηκες, κίks μόνο. Δεν τράπηκα φίλε. Τώρα παίζω Master Yi Saram. δεν τράπηκα, παίζω Hammer σε άμα. Εγώ φίλε δεν θα τραπώ φίλε να πάρω 50 kill τώρα. Δεν θα ντραπώ να πάρω 0 kill τώρα. Φίλε, Το τα πήρες space save. κάτσε τώρα Εγώ, γιατί όχι, πρέπει να ρε. φύγει έτσι. Γιατί Όπου το έχεις αυτό το skin. και την άλλη φορά που είχαμε παίξει σου κάνω δεν θυμάμαι από πότε το έχω αυτό το skin. Φίλε δεν τρέπεσαι που το ρωτάς. Όχι. Και εσύ δεν τρέπεσαι που απαντάς έτσι. Να σου πω, Έλα. εσύ δεν τρέπεσαι που λες δεν τρέπονται οι άλλοι. Όχι ρε φίλε δεν τρέπομαι. Γιατί, Δεν ξέρω γιατί δεν Εντάξει, σε λίγο ανοίγω. έτσι μαλάκας. Δεν τρέπομαι φίλε, αυτή την ερώτηση την κάνω εγώ τώρα φίλε, εσύ απαντάς. Μαλάκι σε Δεν δύο ώρες. τρέπομαι που με ρώτησαν, τρέπομαι. Σε Δεν δύο ώρες. μπορούσα να είχα τον Γκράγκας που είναι main μου. Ρε μαλάκι θα μαθαίνεις Ρε, να μιλήσεις στο Χριστάκα. γάμο τον Χριστό σου και την Σωράκα φίλε, ο άλλος βρίσκει Χριστούς και Παναγίες. Γαμώ το Χριστό του, τι κάνει, γιατί βρει. Καλά γελά. Σε δύο ώρες μπαίνουν ξανά τα rank. Δεν τράπηκα. Στοίχημα πως θα τους πάρουμε 800 κιλά εδώ πέρα. Ναι, η ομάδα AP. Μόνο γη damage. Περιμένετε κορίτσι. Φίλε έπρεπε να κάνουμε δουλίτσα, γύρισα. Της πήγε μπαμ φίλε. Κάτσε, βγάζω κατευθείαν τέτοιο. Δεν τρέπομαι. 3, 4, 5, 6, 7, 8, παπ, βγάλαμε τέτοιο. Πρώτο αίμα Γκράγκας. Δεν τράπηκε ούτε αυτός φίλε. Κοίτα στα νίδι που έφαγε ο τύπος. Ρε με τους πουσάρουμε ρε μάγκες. Προβλέπω ωραίο game. Με Χέιμερ, Γκράγκας, Διάννα, Μοργάνα και Αγί. Αλλά δεν τραπήκαν να μας δώσουν αυτό το τάμι. Δεν τραπήκανε φίλε, τα λες σωστά. Δεν τράπηκαν. Report Riot. Μας έδωσαν. Report Riot. Δεν τράπηκε ούτε η Riot. Τι λέω ρε μαλέ. Ούτε η Riot δεν τράπηκε φίλε. Εδώ Μπαπ. Δεν τρέπονται ρε φίλε. Μου πήραν 2 κιλάκια τώρα έτσι στο απλό. Επειδή έχουν κάβλες. Έτσι μες στο τούρετ εδώ. Να μην τρέπεσαι. Είδες ειδικές δυνάμεις από πίσω σου. Καλά το πω από Πάνε πίσω σου. κατευθείαν τουρέτ. Δηλαδή στο 7 λεπτά το έχουμε τελειώσει. Τι φάση. Κοίτα, Όχι και ρε, απλά για τα XP παίζουν αυτοί οι μάγκες. Και τα IP. Ναι, ναι, φίλε, θα με σκοτώσεις. Ωραίος. Ναι, ναι, ναι. Ναι, μην ναι. πάρω τα ωραία ακόμα ρε, μόνος μου. Δεν τράπηκες, φίλε, που τόλμησες να νομίζεις ότι θα με σκότωνες εδώ. Ούτε τη ζωή δεν πήρε ο τρελός. Δεν τράπηκε. Ούτε εγώ τράπηκα. Α, να το έπαιρνα. ούτε εγώ τραπήκα να σου πάρω το kill. Τι έγινε εδώ, ρε. Σε μια φάση ξανακόλλησα. Δεν τράπηκε, φίλε. Α, λίγο να πεθάνω από το tower ρε φίλε, χωρίς λόγο ξέρω εγώ. Έλα. Σώθηκα, μαλάκα, medical life. Ας τις ζωές θα σου.
Προσέξτε μου τα κανονάκια μου, Ξεκολλήστε τι μαλάκες. κάνεις ρε, άσε τη ζωή, κοίτα πίσω σου. Δεν τράπηκες. Όχι αλήθεια φίλε τώρα, έπρεπε να ντρέπεσαι. Πήρα και την άλλη από εδώ. Link στο description. Έτσι. Εκεί, έτσι θα λες. Έτσι. Για download το βιντεάκι. Δεν θέλω να ανοίξω stream τώρα. Λαβαριέμαι φίλε. Δεν θα ντραπώ τώρα μες στο tourette εδώ. Δεν ντράπηκα. Θα ψοφήσω. Ψόφισα. Τι έκανε εδώ ρε. Sorry, έβλεπα λίγο το βίντεο. Πόσο έχω, 3-1. 3-0, 2-0, 0-0. Άντε γεια. Δεν θέλω να πεθάνω εγώ, ρε. Θα πεθάνεις φίλε τώρα. 0-0-9 ο άλλος δεν τράπηκε. Έλα ρε μαλάκα σκάπη, τι μου πήρες like. Εγώ δεν θέλω να πεθάνω καθόλου. Κοίτα τώρα. Κοίτα, θα με αναγκάσει να του γαμίσω. Θα με αναγκάσει να του γαμίσω φίλε. Έλα ντε γαμίσου. Φλάκα χοντρέ. Έπρεπε γιατί μου είχατε πάρει 2 kill πιο πριν. Δεν τράπηκες τώρα. Όχι φίλε, δεν τράπηκα. Κύριε δεν τράπηκα. Έχω βαρεθεί να σε σώζω ρε φίλε. Ναι μαλάκα. Με τα Μπες στάν. τώρα φίλε, μου κλέψε 2 κιλάκια πριν ο Γκράγκας και τώρα δεν τράπηκα να του κλέψω κι εγώ. Πάρε. Στο 7 λεπτό όπως το λέω θα το τελειώσουμε. Τώρα 7 λεπτό βίντεο ένα RAM ρε φίλε δεν λέει. Λέει, 7 λεπτά ρε φίλε, άντε, γεια. Για πόση ώρα θα βγάλουν τα rank ρε φίλε. Σε μια ώρα θα ανοίξουν, μια μισή, δύο. Άσε κάμια ζωή ρε, δεν έχω τίποτα. Δεν τρέπε, αν δεν τρέπεσαι μην την πάρεις ρε φίλε. Θέλω Αν να πάω μπει ρε φίλε κάποια στιγμή να βγάλω item. τρέπεσαι φίλε να μου την πάρεις. Μην τρέπεσαι φίλε, τι θέλω. Πάω μπει παιδιά. Πάω μπει. Θα σε ρωτήσω κάτι και θέλω ειλικρίνεια. Έλα. Θα σε ρωτήσω κάτι και θέλω ειλικρίνεια. Πες μου ρε. Φίλε, εσένα που μου πήρες στη ζωή. Φίλε, με απόλυτη ειλικρίνεια. Δεν τράπηκες. Όχι. Ακούς. Είδες πόσο εύκολα πήγα μπει εγώ. Πήγα ανάμεσά τους και έκατσα και οι λύθοι δεν με βάραναν. Και εσένα που ψόφισες να σε ρωτήσω κάτι πολύ σημαντικό. Ούτε συντράπηκες. Όχι ρε φίλε. Γιατί ήθελα απλά να πάω μπει. Και το είπα. Μαλάκα δεν τράπηκα να ψοφήσω. Κοίτα. Ρε, άντε πάμε να τελειώσουμε, βαρέθηκα. Δεν τράπηκα ούτε εγώ τώρα. Δεν τράπηκες εκεί φίλε τώρα να κάνεις τέτοια. Τι κάνει ο Μπαγλαμάς ρε. Ρε ο Μπαγλαμάς ο άλλος έχει 7 μηδέν. Ω! Yes. Ούτε αυτός δεν τράπηκε. Εγώ λέω μέχρι αύριο το πρωί, μέχρι λίγο πριν φύγει θα σβήσει τα βίντεο και τα δύο φίλε ότι πάντα. Θα ντραπεί τόσο πολύ που θα τα σβήσει. Ποιος ρε. Εσύ φίλε. Πέθανα. Θα τα σβήσω. Ναι φίλε το πιστεύω. Γιατί. Εγώ θα ντραπείς και θα τα σβήσεις. Γιατί να τα σβήσω. Δεν τράπηκα εδώ τώρα. Ποιο θα γίνει. Έλα μου Έσωσε. πούστα ρε. Ρε πούστη. Δεν τράπηκε ο άλλος να με βοηθήσει, δεν τράπηκε.
Μόνος και έρημος πέθανα ρε μάγκες, δεν τραπήκατε. Σώσε με, δεν θέλω να πεθάνω. Θα σε σκοτώσει, Παιδιά, απλό. έχω γίνει support ρε φίλε. Το πειράζει. πιστεύω. Δεν πειράζει. Υγεία. Έχω σώσει όλη την ομάδα τουλάχιστον 2 φορές. 2 προβολές. 3 δηλαδή συνολικά. Και είμαστε 3, άρα δεν τρεπόμαστε. Τι κάνει ο μπουχές σας ρε. τι την είδε τώρα αυτός, δεν κατάλαβα. Ο Παγλαμάς δεν τράπηκε. Έλα ρε γάμο το σπίτι τώρα. Δεν τράπηκα να στο κλέψω φίλε. Συγγνώμη. Ούτε αυτό τράπηκα να το πάρω. Έλα εδώ φίλε τώρα, δεν γλιτώνεις. Όχι, τώρα τράπηκες. Πάμε να τελειώσουμε, βαρέθηκα. Κι εγώ ρε φίλε. Άντε πάμε ρε μάγκες, γιατί Master Yi τώρα δεν λέει. Αν δεν παίξεις κανένα Draven που είναι main, Τι σε έκανα ρε μαλάκα. τώρα θα ντραπεί. Σιγά μου ντραπεί. Θέλει να με ρίξει μέσα στο τέτοιο φίλε, το ξέρω αυτό. Το έχω ξαναδεί εγώ. Και νομίζει ότι αυτά θα πετύχουνε φίλε εδώ. Δεν πετυχαίνουν τελικά φίλε. 13 και δεν τρέπομαι για τίποτα. GG. GG. Το δύσκολο game. Δεν τράπηκε.